Hey guys, Darkman13 εδώ και μου κάνατε πολλά παράπονα ότι έχω καιρό να ανεβάσω βίντεο. Ναι, όντως είχα καιρό να ανεβάσω βίντεο, έχετε 1000 δίκαια, δεν ξέρετε όμως τι είχα περάσει. Δηλαδή, εκείνη την εβδομάδα έπρεπε να πάω σε ένα χωριό και μπλα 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 μπλα. Ναι. Hi. Και όπως καταλαβαίνετε είχα πάρα πολλά θέματα. Φύγε! Ναι. Άρα, sorry, θέλω να κάνω μια καινούργια αρχή. Ελπίζω να θέλετε κι εσείς με games και όλα αυτά. Sorry, ξαναλέω για όλα αυτά τα βίντεο. Ελπίζω να δέχεστε το sorry. Ναι. Και σε λίγο καιρό που θα έχω περισσότερες ερωτήσεις θα κάνω το πείτε μου. Οκ, αυτό ήθελα να σας πω. GTA είχα κάνει, αλλά για κάτι δεν μπορούσε να ανεβαστεί. Ναι, θα αργήσω να κάνω βιντεάκια με ποδόσφαιρο. Τώρα θα αναρωτιέστε το γιατί. Και εγώ θα σας πω πως έχω κάτι τεχνικά προβληματάκια. Μπράβο σου, κατέστρεψες κι άλλο πρόγραμμα. Φύγε! Hey guys! Έχω πάρα πολύ καιρό να ανεβάσω βίντεο. Τι λέω ρε? Ναι, λοιπόν αυτό. Και πού είχαμε μείνει? Α, ναι. Στεναχωριέμαι για αυτό που θα αργήσουν τα ποδοσφαιράκια με το βίντεο, επειδή κατέστρεψα άλλο ένα πρόγραμμα. Βούλος το εσύ! Ελπίζω να δέχεστε τη συγγνώμη μου μετά από αυτό! Γιατί το έκανα αυτό? Ναι. Και I'm so sorry. Άρα, ναι, πάντα ήθελα να το κάνω αυτό, ενώ αυτό! Αυτό ήταν το βιντεάκι, όχι για σήμερα, θα ανεβάσω λογικά κι άλλο. Ελπίζω να δεχτήκατε τη συγγνώμη μου και goodbye!